Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Με λένε Γιώργος Φωκάς. Μένω στην Αυστραλία. Οι γονείς μου ήρθαν από την Ελλάδα στην Αυστραλία χρόνια τώρα. Και εγώ όταν μεγάλωσα με έλεγαν τι θα κάνεις στη ζωή σου. Και δούλευα και σπούδασα. Αλλά το πιο κυριότερο για μένα ήταν να έχω την ευκαιρία να είμαι με την οικογένεια μου. Και από αυτό, με τη δουλειά που κάνω τώρα, με έχει βοηθήσει και με έχει αφήσει να κάνω αυτά με την οικογένεια μου. Και για αυτά που σου λέω τώρα και σε μιλάω, είναι που παίζω τις μετοχές στην Αμερική. Πολλοί όταν μιλάνε για μετοχές φοβούνται και σκέφτονται πόσο κύριος, πόσο άνθρωπος βγάζει λεφτά όταν παίζει κάποιος με τις μετοχές. 95% οι άνθρωποι θα βάλουν λεφτά κάτω με τις μετοχές και έχουν την ελπίδα να κάνουν λεφτά. Εμείς, έτσι πως παίζουμε εμείς με τις μετοχές, δεν έχουμε ελπίδα. Εμείς τι κάνουμε? Αγοράζουμε μετοχές, ειδικές μετοχές και τα νοικιάζουμε. Τα νοικιάζουμε κάθε μήνα που μας δίνουν λεφτά στο λογαριασμό μας, μέσα στο βιβλιάριο μας και άμα πάει απάνω η μετοχή ή κάτω ή οι μαρκέτες δεν μας νοιάζει. Θέλω να έρθω τώρα να σας μιλήσω και να σας δείξω πώς το κάνουμε αυτό και πώς βγάζουμε λεφτά από τις μετοχές στην Αμερική κάθε μήνα και δεν μας νοιάζει ή η μετοχή είναι απάνω ή κάτω. Άμα θέλετε να μάθετε κι άλλα πώς βγάζουμε εμείς λεφτά κάθε μήνα στο βιβλίο μας, στο λογαριασμό μας και δεν μας νοιάζει τι γίνονται μέσα στις μαρκέτες, έλα να δείτε κι εσείς. Ευχαριστώ.